Hip-hopcracy. Merry Christmas. Everybody, show. Last Christmas, καρτσίμποι φούγουν απ' ses φωκές, γλυκιά μαθεντρού. Επέρνας τες μήλες με μια μαστορκάν, λουκάνικα πίτες και λίγο μπαστούρμα. This Christmas, γλυκιά μαθεντρού, ενάψεν κανένας στη φούγου, γιατί να πάρεις τον Κωστίν το ρίφτη και ήσουν εσώ και στόλιζες σου νύφη. Αφεντρού, πέ μου რა, να πεθάνω. Χαχά, να κάνω μπάιπα. Εμπλάσμα ο Κωστής, εσύ να χαρτοχείς. Μην εμιτά μου, ελόγια της ψυχής. Ναι, ελόγια της ψυχής. Διπλό καβαλά πάνω στο γάρον, έτασα σου πως εγώ θα σε πάρω. Εχούφτονες με κάτω που τη βράκα, εχτενίζα σε και επί του σουλάκα. Με τη σφεντόνα νερίφκα με στρούθους, μες τες μορόσες σε σκοτώνα με κούφους, που τες ζιβάνες έγιναν μας στο λιώμα, έκαμνα με μπισά μαζί μες στο χώμα. Αφεντρού, να μου κάνεις μες τα σπέρματα. Όχι, πέ μου ότι με ελούν τα μάτια μου. Πέτε μου εψέμα, please. Έτσι σαν άλλο σαρά, να είσαι εξαπολυμένη. Και ποιος εντζίνος που ντιάμε με η δράκα μου καεβασμένη. Αμάνα μου εντζίνος ο κούλουχος. Φέρτε το σπέτο, να του βγάλω τάντερα να πάει σκουλαμέτο. Εσούν οι λαμνές μας και να σε υπλώσω. Και με μου πεις κουβέντα, με τον Κωστή θα σε χαρτώσω. Ο Κωστής είναι μορφωμένος και Αγγλίες πουρασμένος, με μπούλες αμπουριτρέσιο μάστεϊ. This Christmas με μπλε φορεσιά, μπορώ να προλάβω να πάω εκκλησιά. Φιξάζω το χάρον, πάω 10 στη στράτα, να προλάβω να της πω το σταμάτα. Ξέρω γυρίζω και μπαίνω με φόρα, όσον και πρόλαβα ήρθα πάνω στην ώρα. Ο Πάπας στάθης τες βέρες σας τες βάλει, θωρεί γύρω του και αρκευκεί και ψάλλει. Do you, Afendru, take the man Kostis to be your lawfully wed husband, to cherish and keep him in sickness and in health, and forsaking all others faithfully keep to him alone so long as you both shall live? If there anyone here who objects to this wed, please speak now or forever hold your peace. I object, γλυκιά μου αφεντρού, έλα για να ψούμε ξανά τη φούκου. Αντέλα μάνα μου, εύκαπα στο γάρο, έλα μαζί μου μακριά να σε πάρω. Έλα με πίσω να με σκοτώσω! Μαρούλα φέρ' το σιπέπτο! Με πελεκάς! Next Christmas, καρτσίμποι φούγουν, η μακαγιά με την αφεντρού. Έκαμαμε μαζί πολλά αφεντρούθκια και ψήνουμε στα καρβούνα τα σουβλούθκια.